ξενοδόχοι ή και με άλλους που θα τρέξουν προς αυτούς να επενδύσουν ιδιωτικά κεφάλαια, ξένα και εγχώρια, να λειτουργήσουν αυτά τα καζίνα προς όφελος όλων μας. Και οι δήμοι να παίρνουν κάτι, να έχουν την αυτονομία τους, και το κράτος να έχει σοβαρά εισοδήματα και τα ξενοδοχεία μας να καταστούν κερδοφόρα. Αυτή την άδεια θα μπορούν να την αποκτήσουν και άλλα ξενοδοχεία που πιθανόν κάποιοι θα θέλουν να αναγύρουν, και να είστε βέβαιοι θα είναι πολλοί, 5 αστέρων, ή ξενοδοχεία τα οποία θέλουν να αναβαθμιστούν και να γίνουν 5 αστέρων. Με αυτή την προοπτική τότε η κοινωνία θα ανακάμψει και θα δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας. Οι ανέργοι μας θα επιστρέψουν στη δουλειά τους. Αλλά από μόνα τους τα καζίνα τα οποία θα δημιουργηθούν, με έναν πρόχειρο υπολογισμό που έχω κάνει, θα έχουμε περίπου 20.000 νέες θέσεις εργασίας. Τα υπόλοιπα ξενοδοχεία δεν θα τα αφήσουμε να αδράνουν. Δεν θα τους επιτρέψουμε το χειμώνα να κλείνουν. Θα τους δώσουμε τα εχέγγυα, την ανάλογη βοήθεια, χωρίς να επιβαρυνθεί το κράτος. Για να μπορέσουν να παραμείνουν ανοιχτά το χειμώνα και να έχουμε περισσότερον τουρισμό τον χειμώνα παρά το καλοκαίρι. Κάποιος θα μου πει, μα κύριε Σόλων, είσαι τρελός, πώς μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα? Και όπως μπορεί να γίνει. Τα ξενοδοχεία υπάρχουν. Κλείνοντας το ξενοδοχείο, φθήρεται περισσότερο παρά να είναι ανοιχτό. Έχουμε οικονομία του προϊόντος. Με το να στέλνουμε τους εργάτες στο ανεργειακό, δεν επιτυχάνουμε τίποτε. Το κράτος έχει αυτόν το έξοδο. Ας τα αφήσουμε λοιπόν ανοιχτά, ας αφήσουμε τους εργάτες να εργάζονται εκεί και ο εργοδότης να πληρώσει μόνο τη διαφορά. Δηλαδή αν παίρνει τα 2/3 από το ανεργειακό, το 1/3 να το καταβάλει ο ξενοδόχος. Μένοντες κλειστά οι δήμοι δεν παίρνουν κανέναν έσοδο. Αφού ούτως ή άλλως δεν το παίρνουν, να μην το πάρουν και το χειμώνα. Το κράτος δεν παίρνει φόρους από τον ηλεκτρισμό και το πετρέλαιο, αφού είναι κλειστά. Ας τους παραχωρήσουμε λοιπόν και αυτά τα δύο αγαθά χωρίς έξοδο, περιττών. Με αυτόν τον τρόπο και κάτω από σχολαστικών έλεγχο μέσω του ΚΟΤ και ίσως μιας άλλης υπηρεσίας, οι ξενοδόχοι μας θα πάνε στην Ευρώπη, εκεί από όπου φέρνουμε τουρίστες, και θα δώσουν χαμηλά πακέτα. Τέτοια πακέτα που θα είναι τόσο καλά που δεν θα συμφέρει του Ευρωπαίου, του Σκανδιναβού για παράδειγμα, να μείνει στη Σκανδιναβία ένα μήνα το χειμώνα και να ξοδέψει περισσότερα από θα ξοδέψει στην Κύπρο και να έχει αυτές όλες τις ανέσεις, να απολαύσει το χειμερινό μας ήλιο, να δει τα αρχαία μας, να δει την φιλοξενία μας. Με αυτόν τον τρόπο παραμένουν όλες τις εργασίες τους, τα εστιατόρια μας θα δουλεύουν, τα σουβενίρ θα δουλεύουν, τα ταξί θα δουλεύουν γιατί θα μεταφέρουν κόσμο, τα λεωφορεία μας θα γίνονται ξεναγήσεις δεξιά και αριστερά, θα δουλεύουν και αυτού. Δηλαδή με όλα αυτά, μόνο με αυτά τα οποία έχω αναφέρω, είναι πολύ καθαρό ότι αμέσως δουλεύει ξανά η οικονομία, επαναφέρει κόσμο πίσω στις δουλειές της, προσλαμβάνει νέον κόσμο και όλα θα κυλούν ομαλά για να μπορέσουμε να ξεπληρώσουμε αυτά που θα δανειστούμε. Γιατί αλίμονον αν υποθηκεύσουμε τον εθνικό μας πλούτο, αλίμονον αν υποθηκεύσουμε αυτόν το δώρο που μας έστειλε ο Θεός και να το βάλουμε στην κοιλιά μας ή να το καταστρέψουμε. Αυτά το φυσικό αέριο μας το έστειλε ο Θεός των Ελλήνων για να μας βοηθήσει να κάνουμε τέτοιες συμφωνίες, τέτοιες στρατηγικές συμφωνίες και συμμαχίες με χώρες ισχυρότερες του εχθρού, ώστε να αποκτήσουμε και εμείς μαζί με αυτούς την δύναμη
να ζητήσουμε την πλήρη αποχώρηση του εχθρού από την Κύπρο. Δεν νοείται, κύριοι, πολιτισμένος άνθρωπος με νου να συζητά με κατεχόμενη κοινότητα για να εξεύρει λύση. Πώς είναι δυνατόν να συζητάς με έναν άνθρωπο που δεν έχει λόγο, που δεν μπορεί να αποφασίσει τίποτα για λόγο του, γιατί είναι υποκατοχή? Και όμως αυτοί που μας διηγούν συζητούν εδώ και 38 χρόνια και διερωτώνται οι ίδιοι να μάθουν γιατί δεν τελεσφορεί η συζήτηση. Δεν θα τελεσφορήσει διότι ο άλλος δεν έχει λόγο. Συζητάς με κάποιον που δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να αποφασίσει. Άρα λοιπόν εγώ, εάν εκλεγώ πρόεδρος, δεν πρόκειται να συζητήσω με τους Τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας. Αυτό το οποίο θα κάνω, θα εργαστώ με όλες μου τις δυνάμεις ώστε να φέρω τα πράγματα εκεί που πρέπει να έρθουν, χρησιμοποιώντας όλα όσα έχουμε και αυτά που μας έστειλε ο Θεός των Ελλήνων, για να ζητήσουμε μια μέρα την αποχώρηση τους από αυτόν τον τόπο. Και τότε, ναι, όταν θα ελευθερώσουμε τους συμπατριώτες μας Τούρκους, γιατί αυτή θα είναι μια καλή πράξη για εκείνους, θα συζητήσουμε μαζί τους να δούμε πώς λύουμε κάποια ίσως προβλήματα που πιθανόν να υπάρχουν. Αυτή είναι η θέση μου πάνω στο κυπριακό πρόβλημα. Ποτέ μου δεν θα αποδεχτώ